βίωρο, γιατί όλες αυτές οι δράσεις έχουν ένα στόχο. Ο στόχος μας ποιος ήταν? Όταν για παράδειγμα κάποιος έρχεται από τη διαφορετική χώρα στη δικιά μας, πρέπει να του δείξουμε την αγάπη, να το κάνουμε να νιώσει στην χώρα. Πάρα πολύ ωραία, γιατί και εμείς μπορεί να βρεθούμε σε αυτή τη θέση, να είμαστε και εμείς σε αυτή τη θέση. Φέτρα. Γιατί δεν μας άρεσε να πάμε κάπου αλλού, σε άλλη χώρα, ας πούμε, και να μας κορυδεύουν. Και αυτό να το κάνουμε κι εμείς. Έτσι, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ναι, όπως και ένας νόμος, ό,τι κάνει ο άλλος, μόνο που είναι άνθρωπος. Έτσι, αξίζει να τον σεβόμαστε και να τον βοηθάμε. Έτσι λοιπόν και εμείς στο πρώτο βίωρο είδαμε αυτή την πολύ όμορφη ταινία και μέσα από αυτή την ταινία είδαμε όλες τις αποδόσεις των διαφορετικών κοινωνικών. Στη συνέχεια, στο δεύτερο βίωρο κάναμε τις καλλιτεχνικές, τις υπαστικές δραστηριότητες και εκεί αποτυπώσαμε τη δική μας, το δικό μας ψυχικό κόσμο, πώς βιώνουμε τη διαφορετικότητα και στείλαμε ένα μήνυμα. Και στο τέλος, μέσα από τις αθλητικές εκδηλώσεις, θέλαμε να τονίσουμε ότι όλοι οι άνθρωποι έτσι, μπορούν να κάνουν, να ασχοληθούν και με τον αθλητισμό. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We could go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making, we're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart, so they know that someone cares, and their lives will Be stronger and free, as God has shown us by turning stone to bread, and so we all must lend a helping hand.